Hey μπουρμπουλίθες, είμαι η Τόλια. Για όποιον δεν ξέρει τι θα κάνουμε στο σημερινό βίντεο, θα εξερευνήσουμε όλο το παρατημένο και στοιχειωμένο νοσοκομείο στο Brookhaven. Πάμε ένα like, ένα subscribe και ξεκινάμε. Προχωράμε τώρα σε αυτό. Πρώτη φορά κάνω τέτοιο βίντεο. Τις προηγούμενες φορές, αν δεν έχεις δει τα βίντεο μου με Roblox, πάνε και εκεί δέστα. Βάλουμε μια σκάλα εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ ψηλά. Δεν πιστεύω ότι θα ανέβω χωρίς σκάλα. Εντάξει. Δεν είμαι πολύ καλή στα σκαρφαλώματα. Δεν παίζω πολύ καιρό Roblox, εντάξει. Ναι. Όχι, έλα, ανέβα. Όχι. Τη βάλω κάπου αλλού. Μήπως μπορέσω αυτή τη φορά. Εδώ πιστεύω το έχω. Έλα. Πώς είναι έτσι ρε φίλε. Έχει κάτι κρεβάτι. Κάτι σαν κρεβάτι βασικά. Μια ανάποδη καρέκλα. Αυτό λες και μπαίνεις και γίνομαι Barbie. Oh my god. Καλέ. Αχ, μήπως μπορώ να ανέβω. Όχι. Ενώ να ξαπλώσω, ξέρετε. Όπα. Για να μπούμε μέσα. Έχει έναν άνθρωπο αυτό λιωμένο. Πω. Αυτό τι είναι. Παίρνει φωτιά ρε. Και όπλα, ωραία. Χειρουργείο αυτό, ναι, τι χειρουργείο είναι αυτό του Δράκουλα. Όχι. Έτσι κάτσε άνθρωπος εκεί πέρα, δεν το ξαναβρούνε. Άσε παιδιά, αφήστε το. Μόνο αυτό ήτανε. Εντάξει, μικρούλι λίγο, αλλά ωραίο, δεν μπορώ να πω. Συνεχίσω λίγο να τρέχω. Όπα, κι άλλο δωμάτιο βρήκα. Ή απλά, όχι, είχαμε πει. Γιατί το κρεβάτι και μπερδεύτηκα. Παιδιά, είναι πολύ παρατημένο. Θα μπορούσα να το κάνω ένα δεύτερο όροφο για το ξενοδοχείο. Σε ένα update, ελπίζω ότι θα το έχουν κάνει. Σε κάποιο update. Αυτό είναι το βίντεο. Like, subscribe και τα λέμε μπουρμπουλήθρες.